Να συμπληρώσω. Φέραμε φυλάδια, όπως έχουμε πει, έχουν εκτυπωθεί 30.000 φυλάδια από τον Αγωνιστικό Ορθόδοξο Σύλλογο των Εσχάτων Καιρών, ο Προφήτης Ηλίας, όπου άνθρωποι που έχουν αγάπη και ζήλο, έτσι τον ιδρύσαμε, και ο Σύλλογος έχει έναν συγκεκριμένο ρόλο σε αυτή την εποχή. Δεν υπάρχει καταστατικό, δεν είμαστε αναγνωρισμένοι από τις υπηρεσίες του Αντιχρίστου, διότι είμαστε αναγνωρισμένοι από τον ουρανό. Πρέπει να επιλέξουμε σε ποιο κράτος θα ανήκουμε και πού θα κάνουμε τα χαρτιά μας. Τα χαρτιά μας τα έχουμε κάνει, είναι απάνω. Επομένως δεν χρειαζόμαστε καμία αναγνώριση. Όπως βάλαμε το σύλλογο, το κύρος του συλλόγου, και κάναμε και το συλλαλητήριο με τη χάρη της Παναγίας μας στις 10 Σεπτεμβρίου. Έτσι λοιπόν και στην πόλη της Δράμας, 13, θα λέμε πρώτα με το Πάτριο, με το Ορθόδοξο. 13 Νοεμβρίου του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, ένας από τους 3 Μέγα Ιεράρχες. 26 θα αναγράφεται στο Παπικό Εορτολόγιο, για να μην μπερδεύονται οι πιο πολλοί. 26 όταν θα δείχνει το Παπικό, το Ορθόδοξο θα γράφει 13. Έχουμε ανακοινώσει ένα συλλαλητήριο που διοργανώνει ο Αγωνιστικός Ορθόδοξος Σύλλογος των Εσχάτων Καιρών, και στην κεντρική πλατεία θα παρευρισκόμαστε εκεί στη Δράμα, στην πλατεία Ελευθερίας, ανοιχτά για τα θέματα της πίστεως, όπου είναι το χάραγμα του Αντιχρίστου, όπου είναι η ηλεκτρονική ταυτότητα που θέλω να επιβάλλω, για τα θέματα τα εθνικά, διότι η πατρίδα μας είναι ορθοδοξότατη, έχει χυθεί αίμα σε αυτή την πατρίδα και πρέπει να προσέχουμε και που πατάμε. Έχει χυθεί αίμα Αγίων και Ιερών, και η Ορθοδοξία με την Ελλάς είναι ένα. Ένα είναι. Πρώτα υπερπίστεως, έπειτα υπερπατρίδος. Και κάνουμε αυτό το συλλαλητήριο με τη χάρη του Χριστού μας, διότι πρέπει να συνεχιστεί η αντίσταση της ομολογίας της πίστεως. Καλώ τους Μακεδόνες, Καβάλα, Νάωσα, Σέρες, Κομοτηνή, Ξάνθη, Αλεξανδρούπολη, Οριστιάδα, όλη η Μακεδονία να παρευρίσκεται στην πόλη της Δράμας, για να δώσουμε ένα δυναμικό παρόν εκεί στην πόλη της Δράμας για τα θέματα της πίστεως, όπου όπως είπαμε είναι το χάραγμα του Αντιχρίστου, για τα εθνικά θέματα που μας απασχολούν όλους, και βεβαίως για να δοξάσουμε το όνομα της Αγίας Τριάδος ενώπιον των ανθρώπων. Να σηκώσουμε ψηλά την Αγία Γραφή, και όλοι μας, εφόσον μας ενώνει η αγάπη του Κυρίου μας, ο Λόγος του Χριστού, όλοι μας να κάνουμε έτσι μια δημόσια ομολογία πίστεως. Επαναλαμβάνω και κλείνω. 13 Πάτερ Ορτολόγιο, 26 Νέο Παπικό, στην πόλη της Δράμας, 6 ώρα, πλατεία Ελευθερίας. Θα προσπαθήσουμε να βάλουμε και πούλμαν από όλη την Ελλάδα. Καλό και συντονιστές να επικοινωνήσουν στη σελίδα μας της ομολογίας της πίστεως. Καλό συντονιστές, ενώ ανθρώπους του δρόμου, στο πεζοδρόμιο, ανθρώπους ταπεινούς, ανθρώπους απλούς, να έρθουν σε επικοινωνία, να τους πω το πώς θα διοργανωθεί όλο αυτό, να γίνει συντονισμός με τα γραφεία τουρισμού, και να γίνει, εφόσον θα έχουμε έτσι μία συνεννόηση, να ανακοινώσω τηλέφωνα, ονόματα, πόλη, ώρα, σημείο, και όχι πολλά να το πω έτσι, διότι ούτε κινητά υπάρχουν για επικοινωνίες. Ώρα, σημείο, ημέρα, συνάντηση. Θα είμαστε όλοι παρόν για την αγάπη του Χριστού, για την ομολογία της πίστεως. Καλώ τους Μακεδόνες να δώσουν ένα δυναμικό παρόν στην πόλη της Δράμας, έτσι, και να δοξάσουμε όλοι μαζί το όνομα της Αγίας Τριάδος. 6 ώρα, πλατεία Ελευθερίας. Αυτό. Εδώ στην Καλαμάτα. Σας περιμένω. Κάθε Τετάρτη, δεν κάνουμε. Όχι αυτή, να Και έπειτα στην πλατεία. Όπως Εδώ τι είναι πλατεία, εδώ είναι η πλατεία. Μα με τόσους δεν μπορεί να κάνεις. Έχουμε καλέσει και δεν έρχονται. Βλέπεις ότι είμαστε ανάποδοι Καλαματιανοί. Ναι, αλλά κοίτα στην Καλαμάτα τι σημαία κυματίζει. Νίκη, θάνατο, στάνει επιτάς. Σε ποια άλλη πόλη κυματίζει τέτοια σημαία? Με το Σταυρό. Λίγοι. Εδώ είμαστε λίγοι. Ναι. Και στην αρχή λίγοι ξεκινήσαν. Στην πορεία, καθώς προχωράγανε, έρχονταν κι άλλοι.
Δόξα σοι ο Θεός, Κύριε Δόξα.